Mos më bëjtë therasimare, edhe duar me ty t'i gjakon. Mos më bëjtë therasimare, edhe duar me ty t'i gjakon. Klubi Σελανίκουτ με ποιητής από Αλβανία. Εδώ σε αυτό το μέρος ή κάτω? Κάτω ήταν, πιο κάτω, κοντά με τη θάλασσα. Στην Οθωμανική Θεσσαλονίκη, το κλούμπι, η λέσχη των Αλβανών λογοτεχνών ήταν κοντά στην παραλία. Έναν αιώνα μετά, αναβιώνει κάθε Κυριακή σε κάποιον από τις ρωμαϊκής αγοράς. Αυτοί οι άνθρωποι, αν και μακριά από την πατρίδα τους, πράττουν ένα πολύ μεγάλο και σοβαρό έργο. Να είστε περήφανοι που είστε πατριώτες. Το πράσινο κλαδί, όπως λέγεται η σύγχρονη λέσχη βιβλίου των Αλβανών μεταναστών, αριθμίζει πάνω από 50 μέλη. Μέχρι τώρα, τόσο χρόνια, γράφουν μέχρι τώρα περίπου 150 βιβλία. Αργάτες δεν έχει άλλη δουλειά εδώ. Μόνο εργάτες. Αξιωματικός. Εδώ στην Ελλάδα εργάτης. Οι Αλβανοί λογοτέχνες της Θεσσαλονίκης γράφουν από αγάπη για την γλώσσα τους. Από τη συγγραφική τους δραστηριότητα δεν έχουν έσοδα. Είναι λίγο δύσκολο σήμερα για τα βιβλία. Είναι πολύ δύσκολο. Και ο κόσμος δεν διαβάζει σήμερα. Τώρα έχει κομπιούτερ, έχει ίντερνετ, είναι λίγο δύσκολα. Είναι δύσκολα τα πράγματα επειδή εμείς έχουμε μάθει στη φτώχεια στην Αλβανία και δεν μας πειράζει τόσο πολύ. Δεν είναι καθόλου την πολυτέλεια που είχαμε στην Αλβανία και εδώ δηλαδή προσπαθούμε, είμαστε μια χαρά καλύτερα. Δουλεύουμε αξιοπρεπώς να βγάλουμε το μεροκάμα, να πλώσουμε τα νίκια, τους υποχρεώσεις, τους φόρους, τα πάντα. Τους εμπνέει σήμερα μέσα σε συνθήκες αυξανόμενη κρίσης η νοσταλγία, όπως εξηγεί η ποιήτρια Ardita Γιατρού. Με εμπνέει μοναξιά. Μοναξιά. Φυσικά. Και όταν είσαι μετανάστης, αισθάνεσαι πιο πολύ τη μοναξιά. Τι σου λέει περισσότερο? Δεν μπορώ να ξέρω. Μάλλον η πατρίδα μου, φυσικά και μου λείπει η πατρίδα μου. Άνοιξα το παράθυρο. Ο ήλιος δεν το επισκέπτεται συχνά. Οι πέλαργοι φεύγουν. Ένιωθα πως λυπόμουν για αυτούς. Έτρεχα μέσα στην αυλή για να τους βλέπω και να τους πω καλό ταξίδι. Δεν ήξερα πως αύριο θα γίνω φίλος τους.